Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στην καλοκαιρινή παράσταση της Σχολής Χορού Κίνησης Τέχνη. Η Ιωάννα και τα παιδιά δούλεψαν σκληρά για αυτό το αποτέλεσμα που θα δούμε απόψε, σε μια χρονιά με ιδιαιτερότητες, καθώς, όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, ξεκίνησε από τον Ιανουάριο. Ελπίζουμε να περάσετε όμορφα και να απολαύσετε τις προσπάθειες των παιδιών μας. Την αυλαία ανοίγει η ομάδα μαζορετών της σχολής, που αποτελείται από κορίτσια 9 έως 11 ετών. Οι μαζορέτες πια έχουν γίνει θεσμό στην σχολή και παρουσιάζουν χορογραφίες και παρέλαση. Το κομμάτι που θα χορέψουν είναι το soundtrack από την ταινία Barbie, που έγινε τεράστια επιτυχία και φυσικά αποτελούσε και το θέμα αμφίεσης στις τελευταίες απόκριες. Dance the Night από Dua Lipa. Χορεύουν Σταυρούλα Παγάνη, Μαριάννα Ψωρομίτη, Βάλια Αθανασίου, Μαριαλένα Βεσκάν, Δωροθέα Λιμπέρη, Νταϊάννα Τάτα, Χριστίνα Καυκά, Ζένια Αράπογλου, Μαριλένα Θωμοπούλου, Δήμητρα Κουτσοπέτρου, Μαριά Μζέπου, Αλέσια Μπερντόη, Ευτιμία Αγγελοπούλου, Αλεξάνδρα Ζωή Στεργιάδου, Αλεξάνδρα Δημοπούλου, Νάγια Λουκάκου, Μελίνα Δανεδάρη και Χριστίνα Τσαβρή. Καλή επιτυχία!